Γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Σήμερα έχω κάνει χαμό με το overlining όπως βλέπετε και θα είναι ένα tutorial με smokey eyes. Είναι τα κλασικά smokey eye, τα μαύρα, τα πάρα πολύ έντονα. Και ξεκινάω με ένα μαύρο μολύβι. Αυτό είναι της NYX, το Jumbo Eye Pencil στην απόχρωση Black Bean. Πρώτα σβήνω τις γραμμές που έχουν σχηματιστεί στο βλεφαρό μου από το concealer ή τη βάση ή το make-up και εφαρμόζω το μολύβι ακριβώς στο καπάκι του βλεφάρου, ούτε πιο πάνω ούτε πιο κάτω. Ξεκινάω με σχετικά μικρές κινήσεις και το μαυρίζω. Μη φοβηθείτε καθόλου πώς να το κάνετε, ότι θα βγει έντονο, δεν θα βγει. Αυτό είναι η βάση ουσιαστικά για να κάτσει μετά καλύτερα πάνω το χρώμα μας. Κοιτάω να είναι μαύρο και στις ρίζες των βλεφαρίδων και σε όλη την επιφάνεια του καπακιού του ματιού. Τρέχω πάρα πολύ σε αυτό το tutorial, συγγνώμη. Μετά παίρνω ένα φουντωτό συνθετικό πινέλο και ξεκινάω να σβήνω λίγο τις άκρες, πολύ σιγά. Για μένα το καλύτερο πινέλο που έχει υπάρξει ποτέ στον κόσμο για να σβήνεις μολύβια ή υγρές σκιές είναι αυτό από Real Techniques. Είναι υπέροχο, πραγματικά υπέροχο. Ξεκινάω λοιπόν και το σβήνω, σιγά σιγά απλά να μην έχω μια ορισμένη γραμμή, μια συγκεκριμένη άκρη. Συγγνώμη που τρέχω τόσο πολύ σε αυτό το tutorial, αλλά δεν υπολόγισα καλά τα clips και τον χρόνο μου, οπότε βγήκε αυτό. Λοιπόν, κάπως έτσι είναι μέχρι στιγμής. Οπότε συνεχίζω με το Black Bean και στο κάτω βλέφαρο. Πάω αρχικά κάτω από τις βλεφαρίδες, σύριζα στις βλεφαρίδες και μέσα στο μάτι μετά. Και ακολουθώ ακριβώς την ίδια διαδικασία. Δηλαδή με το φουντωτό πινέλο μου πιάνω και αρχίζω να σβήνω αυτή την πολύ σκληρή, ας πούμε, μαύρη γραμμή. Δεν θέλω να το διαβαθμίσω όσο είναι και στο πάνω βλέφαρο. Θέλω πολύ λιγότερο για να μου μείνει ακόμα αυτό το smoky effect, γιατί στο κάτω βλέφαρο μπορεί να μην το σετάρω με σκιά. Άμα φαίνεται πολύ ωραίο, θα δω στη συνέχεια. Αμέσως μετά παίρνω ένα καθαρό πινέλο, συνθετικό και αυτό γιατί δουλεύω με υγρό προϊόν. Και σβήνω πάλι τις άκρες για να σιγουρευτώ. Στη συνέχεια παίρνω ένα καφέ, αλλά είναι ένα αρκετά ψυχρό καφέ, ανοιχτόχρωμο για να κάνω transition, και με ένα φουντωτό πινέλο αρχίζω και το βάζω σιγά σιγά. Χτίζω το χρώμα πολύ αργά, δεν θέλω να βάλω κατευθείαν πολύ έντονο γιατί μπορεί να κολλήσει κάπου επειδή δεν έχουμε σετάρει τη μαύρη βάση. Οπότε, και να κάνει λεκέ. Οπότε παίρνω λίγο και το χτίζω σιγά σιγά. Γενικά τα smokey eyes θέλουν πάρα πολύ blending. Στη συνέχεια παίρνω ένα flat, παύλα, φουντωτό πινέλο. Είναι ένα υβρίδιο, ας πούμε. Και παίρνω το μαύρο μου χρώμα και ταμποναριστά, μόνο ταμποναριστά, δεν το σέρνω πουθενά. Αρχίζω να το εφαρμόζω πάνω στο καπάκι του βλεφάρου. Αυτό το κάνω ταμποναριστά μόνο και μόνο για να μην έχω fallout, γιατί έχω κάνει ήδη τη βάση του προσώπου μου. Συνήθως τα smokey eyes, επειδή έχουν πάρα πολύ blending, είναι καλύτερο να κάνεις τη βάση σου μετά. Πρώτα να κάνεις τα μάτια δηλαδή και μετά τη βάση για να μην έχεις fallout. Εγώ όμως δεν το σκέφτηκα, οπότε το κάνω έτσι, ταμποναριστά παντού, και επειδή είναι λίγο φουντωτό μπορώ να μπλεντάρω λίγο και πάνω από την κόγχη. Στη συνέχεια τελικά βάζω σκιά και στο κάτω βλέφαρο, αλλά ελάχιστη, ίσα για να μην τρέξει το κρεμώδες προϊόν που είναι το μολύβι που έχω για βάση. Μετά φτιάχνω λίγο καλύτερα το μαύρο, θέλω να μην έχει μπαλώματα πουθενά, και στη συνέχεια με το πρώτο μου φουντωτό πινέλο παίρνω λίγο μαύρο και λίγο καφέ, και πάλι ψυχρό καφέ αλλά λίγο πιο σκούρο από το transition που έχω χρησιμοποιήσει, και πάω σιγά σιγά και σβήνω ανάμεσα στο transition και το καθαρό μαύρο που έχω για να έχω ένα gradient ουσιαστικά. Ξαναπαίρνω το transition και ξανασβήνω. Όπως βλέπετε όντως έχει πάρα πολύ blending, αυτή είναι η μόνη δυσκολία του smokey eye. Blending παντού. Θέλω δηλαδή περίπου 3 πινέλα για να το κάνω αυτό. Και όπως βλέπετε εδώ έχει δημιουργηθεί ένας λεκές, ας πούμε, ένα κενό. Οπότε πάω και ξαναβάζω χρώμα και το ξαναμπλεντάρω. Γιατί με τόσο blending, πόσες φορές θα πω blending, είναι πολύ λογικό να φεύγει το χρώμα σε κάποια σημεία και να χρειάζεται να το ξαναβάλλετε, να γίνει πάλι έντονο. Τώρα τελευταία ξαναπερνάω πάλι με το μεγαλύτερο πινέλο που έχω χρησιμοποιήσει όλο μου το μάτι. Παίρνω μετά λίγη πούδρα σε ελεύθερη μορφή για να βγάλω ό,τι fallout είχα, γιατί δεν γίνεται να μην έχω, πάντα έχω. Οπότε καθαρίζω το μάτι μου και στη συνέχεια παίρνω μια σήμερη σκιά, ό,τι χρώμα θέλετε. Εγώ έχω επιλέξει μια ψιλοκυτρινοχρυσή εδώ πέρα που πρασινίζει λίγο πάνω σε αυτή τη βάση, τη μαύρη, για να κάνω πολύ λαμπερό το inner corner, γιατί θεωρώ
στα δικά μου μάτια μου φαίνεται ότι γλυκαίνει πάρα πολύ το smokey eye. Και είναι κάπως έτσι. Μπορείτε να το αφήσετε εδώ άμα θέλετε, αλλά εγώ, επειδή θέλω να είμαι έξτρα στη ζωή μου, αφότου βάλω μάσκαρα, που μάσκαρα θέλω να βάλω πάρα πολύ καλά για να μην έχει κανένα κενάκι που να φαίνεται το δέρμα μας, θέλουμε να φαίνεται κατάμαυρο. Στη συνέχεια θα πάρω μία σκιά, αυτήν εδώ πέρα, η οποία είναι καφέ βάση με χρυσό γκλίτερ πάνω. Θα την πάρω με το δάχτυλό μου και θα την εφαρμόσω ταμποναριστά πάνω στο κέντρο του βλεφάρου. Μόνο στο καπάκι, δεν θα την προχωρήσω στην κόγχια, απλά θα την μπλεντάρω με το δάχτυλό μου για να γίνει το μάτι λίγο πιο ενδιαφέρον, ας πούμε. Αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να το κάνετε. Συγγνώμη που ήταν τόσο σύντομο, τα υπόλοιπα δεν θα είναι. Follow me, subscribe και σας αγαπώ και γεια σας.